Hey guys, είστε PK Games εδώ. Ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Και sorry που με βλέπετε κάπως παιδιά, αλλά μόλις ήρθα από την έρημο. Στην κυριολεξία έρημο όμως. Έχει... Ρε παιδιά, τι πεθαμάρα είναι αυτή που έχει έξω. Που... Δηλαδή, δεν σας κάνω πλάκα, είχα πάει λίγο σούπερ μάρκετ να πάρω λίγο κάποια πράγματα και κατευθείαν άνοιξε το air condition, το έχω βάλει στους 25 βαθμούς και πες για να το καταβάσω κι άλλο. Αν και μπορεί να κλαίω και τα λεφτά μου μετά όταν θα έρθει ο λογαριασμός. Τέλος πάντων, δεν βαριέσαι. Γενικά, μισό λίγο. Ωρε μπρο. Άι. Ναι μάγκες, τι είναι αυτό το πράγμα, δεν υποφέρεται. Όπου... Τέλος πάντων, μάγκες μου, γενικά λίγο... Πάνω κάτω, αυτό είναι το θέμα του σημερινού βίντεο, γενικά για τη ζέστη έξω. Δηλαδή, ρε μάγκες, δηλαδή να δίνω το θερμόμετρο 40 κάτι βαθμούς και να έχεις και εξεταστική καπάκι τώρα. Για μένα το λέω αυτό, γιατί τώρα μας είπαν ότι μέχρι αρχές Ιουλίου θα έχουμε εξεταστική. Παιδιά, δεν υποφέρεται αυτό το πράγμα. Είχαμε πάει για μάθημα, όλοι εμείς οι φοιτητές στη σχολή, και είχαμε σκάσει τελείως, δεν κάναμε απολύτως τίποτα, δεν γράφαμε, δεν κάναμε τίποτα. Μας έλεγε απλά την ήλιο καθηγητής για την εξεταστική και πόσο λένε, υδρώναμε στην κυριολεξία, φύσαγε νοτιάς από τα παράθυρα και δεν μπορούσαμε να κάνουμε μάθημα και δεν έχει και air condition κιόλας μέσα στις αίθουσες. Ούτε καν ανεμιστήρες δεν έχουμε. Δεν υποφέρεται αυτό το πράγμα. Γενικά είναι να είσαι μέσα στο σπίτι και να ανάβεις το air condition, να το βάζεις 25-24 βαθμούς και να χουχουλιάζεις στο κρεβάτι πραγματικά. Δεν παλεύεται αυτό το πράγμα, ρε παιδιά. Δηλαδή και ας πούμε και έτσι όπως είμαι τώρα εγώ, δηλαδή έτσι γυμνός πάνω και μένω στο τσάκι να βγει, θα σκάσεις από τη ζέστη. Δηλαδή και ολόγυμνος θα βγεις, πατώκοτο από πάνω μέχρι κάτω, ολόγυμνος, δεν έχεις πολλά τίποτα παιδί μου. Πάλι ρε φίλε, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αν δεν έχεις ένα κουφούρι κολλημένο πάνω σου, δεν πας πουθενά. Τώρα, και λένε επίσης ότι, για να φανταστείτε, είναι ακόμη αρχές του καλοκαιριού, είμαστε στα μέσα του πρώτου μήνα του καλοκαιριού. Φανταστείτε Ιούλιο-Αύγουστο τι θερμοκρασίες μπορεί να φτάσουν. Λένε ότι μπορεί να υπάρξει πιθανότητα, πιο πολύ μετεωρολογικές υπηρεσίες, λένε ότι υπάρχει πιθανότητα να φτάσουμε και μέχρι 50 βαθμούς. Αν δεν λιώσει το δέρμα μας, μα την Παναγία, το δηλώνω αυτό, αν δεν λιώσει το ανθρώπινο σώμα, το ανθρώπινο δέρμα, από αυτή τη θερμοκρασία, εμένα να μην με λέτε εσείς PK Games, μάγκες μου, να το ξέρετε αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αν δεν αρχίζουν να λιώνουν τίποτα τα βάνια να μας πέσουν πάνω στο κεφάλι μας. Δηλαδή, ρε παιδιά, τι είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή και θάλασσα να πας που λέει ο λόγος, εντάξει, μπορεί να δροσιστείς βρε παιδί μου, αλλά και πάλι με το που βγαίνεις έξω, δεν θα είσαι 5 λεπτά και στεγνώνεις, αρχίζεις και ζεσταίνεσαι. Το λέω επειδή πριν λίγες μέρες είχα πάει παραλία. Δηλαδή δεν χρειάζεται καν 5-6 λεπτά βρε παιδί μου για να στεγνώσω και μετά άρχισα και ζεσθενόμουν. Ήθελα να πω πάλι μέσα. Δηλαδή γενικά ή είναι να είσαι συνέχεια στη θάλασσα, αλλά και πάλι θα πάθεις ηλίαση, ή να είσαι στο σπιτάκι σου, αν έχεις air condition κάνα ανεμιστήρα να το ανάβεις και να δροσίζεσαι. Ή να κάνεις κάνα κρύο ντους, που by the way θα πάω λίγο σε λίγο γιατί... Ναι. Γιατί το ρε εσύ, αυτά τα τρία είναι να κάνεις τώρα. Δεν είναι να κάνεις τίποτα άλλο. Να είσαι σπίτι σου, είτε να έχεις βάλει το air condition, είτε να είσαι περίπου 3-4 ώρες μέσα στο ντους και να κάνεις κρύο ντους, ή να είσαι κάνα δεκάωρο στην παραλία. Τι, δεν είναι τίποτα. Τι, αυτό είναι μόνο. Ouch. Εσείς. Και μετά λέμε τέτοια κλιματική αλλαγή δεν είναι τίποτα. Τι δεν είναι τίποτα ρε μαλάκα. Δεν βλέπεις τι γίνεται εκεί έξω. Σου λίγο να πιω και λίγο νερό μάγκες γιατί έχεις μέσα στο σώμα. Πουλάει κορακιασέν. Ωρε φίλε, δροσιά. Ωρε φίλε, γενικά αυτή η κατάσταση ρε φίλε, έλεος δηλαδή. Είναι να σε πιάνει η ιδέα αυτό το πράγμα μαλάκα. Σε πιάνει μια ιδέα. Συχαμένα πράγματα. Δηλαδή να βγαίνεις έξω να πας λίγο 100 μέτρα λίγο πιο πέρα πρέπει να πάει σε φαγητό ή τίποτα λίγο να έχεις για το σπίτι είτε λάδι, είτε νερό, είτε δημητριακά ή κάνα γάλα, γενικά λίγο κάτι παγκόσμιο πρέπει να έχεις στο σπίτι. Και τώρα να έχει αυτή την καραγκαντήλα έξω. Δηλαδή
είναι να μην τα παίρνεις τώρα. Και που, by the way, σήμερα το πρωί είχα ξυπνήσει 8 η ώρα το πρωί, είχα βγει έξω στο μπαλκόνι και είχε 29 βαθμούς 30. 8 η ώρα το πρωί. Που συνήθως τα καλοκαίρια 7 με 8 η ώρα το πρωί είχε δροσιά, είχε τουλάχιστον 25 βαθμούς έξω, 24. Ρε εσείς, τι είναι αυτό το πράγμα. Και χθες το βράδυ, θυμάμαι, είχα πάει κάπου, δεν ξέρω, είχα βγει με ένα φίλο μου. Είχαμε βγει για βόλτα και είχα δει το θερμόμετρο, έλεγε 28-29 βαθμούς. Τι είναι αυτό το πράγμα ρε εσείς. Είναι υποφέρεται, είναι λες και θα μπούμε μόνοι μας lockdown όπως με τον κορονοϊό. Βασικά, εντάξει, εκεί δεν είχαμε μπει μόνοι μας είχε βάλει η κυβέρνηση. Αλλά πέρα πλάκα, όντως αυτό τώρα είναι για καραντίνα ρε εσείς, δεν είναι για να βγαίνεις έξω. Σε λίγο θα στέλνουμε μήνυμα στο 13-33. Παναγία μου. Τέλος πάντων. Γενικά, παιδιά, αυτό το πράγμα δεν υποφέρεται. Γενικά, σπιτάκι μας και μια χαρά. Το νεράκι μας, το ντουζάκι μας, το air condition μας. Καλά, έτσι και καλά στο air condition καήκαμε. Στην κυριολεξία. Ωχ, Θεέ μου. Μα σε πιάνει η ιδέα με αυτό το πράγμα. Έχει και η κοροϊδία τα όρια της. Μάγις μου, λοιπόν, κάπου εδώ πέρα κλείνει αυτό το βίντεο, γιατί θέλω να πάω να δροσιστώ λιγάκι στο ντουζάκι μου. Λίγο έτσι να δροσίσω αυτό το κολοπάρο. Ναι, λέω μαλακίες τώρα, εντάξει, λοιπόν να σοβαρευτούμε, τέλος πάντων. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κλείσω αυτό το βίντεο, παιδιά, γιατί, by the way, εδώ μέσα στο σπίτι, έτσι και δεν βάζανε air condition, δεν ζεσταίνεσαι, δεν δροσίζεσαι. Τώρα γιατί. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, αυτό που έκανα. Ειδικά λίγο για τη ζέστη που επικρατεί τις τελευταίες μέρες έξω. Και αν συμφωνείτε κιόλας, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like στο βίντεο. Κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μου αν θέλετε να με σαπορτάρετε πιο πολύ. Έχω βάλει στόχο μέσα στο καλοκαίρι να πετύχουμε τις 900 εγγραφές. Και αν θέλετε να το πετύχουμε αυτό το στόχο, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι ένα subscribe και μου δίνετε ένα extra support. Άμα θέλετε να το κάνετε, πατήστε το κουμπί κάτω που, by the way, άμα το πατήσετε εμφανίζονται κάτι αστεράκια. Τσεκάρετε το. Άμα θέλετε να το δείτε, κάντε μια εγγραφή και θα γίνει. Επίσης, αν θέλετε να σαπορτάρετε και πιο πολύ το κανάλι, κάντε και ένα share το βίντεο στους φίλους σας και εμείς θα το πούμε στο επόμενο βίντεο και μέχρι τότε να είστε όλοι μα όλοι καλά και μέχρι στιγμής καλές βουτιές. Arrivederci.